είναι φίλοι μας όσοι ψηφίσουν τον εφαρμοστικό νόμο. Είναι ζήτημα όμως μιας κοινωνικότερης πολιτικής, την οποία πρέπει ενωμένοι όλοι μαζί εργαζόμενοι από τη μία και τη χώρα εδώ στην άλλη να την κοντράρουμε. Θεωρώ ότι αυτό το οποίο γίνεται σήμερα, το χάρη το οποίο έχει οδηγηθεί το νοσοκομείο της Ιεράπετρας, είναι αποτέλεσμα της ενιαίας διοίκησης που επιβάλλανε το προηγούμενο διάστημα. Ενιαία διοίκηση του νοσοκομείου σημαίνει διάλυση του νοσοκομείου. Οι συγχωνεύσεις των νοσοκομείων σημαίνει διάλυση. Για να ολοκληρώσω. Λοιπόν, χρειάζεται πολιτική δέσμευση και υποστηρίζουμε από την πλευρά μας ότι το νοσοκομείο της Ιεράπετρας θα παραμείνει όπως και το νοσοκομείο του Ρεξίπνου, όπως και συνολικότερα. Χρειαζόμαστε, υιοθετούμε στο αίτημα των εργαζόμενων για μαζικές προσλήψεις προσωπικού τώρα. Να μην μιλάμε, είναι και αυτό πραγματικό. Αυτό είναι. Αυτό το ωραίο τώρα. Εδώ η Ιεράπετρα δεν μαζεύεται για κανένα κομματικό αγώνα. Αυτό πρέπει να το κάνουμε. Μπράβο Μαρία. Μπράβο Μαρία. Λίγο παρακαλώ. Λίγο παρακαλώ. Προτείνω. Λίγο, να είμαστε πρακτικοί. Οι εκπρόσωποι των φορέων, λίγο, να είμαστε πρακτικοί και μετά θα γίνει χαιρετισμό. Έτσι σας παρακαλώ πάρα πολύ. Προτείνω να γίνει μια επιτροπή από τους εκλεγμένους, από την επιτροπή που υπάρχει. Πρέπει επάνω να ενημερώσει το Περιφερειακό Συμβούλιο. Έτσι, το Περιφερειακό Συμβούλιο συνεδριάζει επάνω, υπάρχει επιτροπή φορέων και μετά να ακολουθήσουν οι χαιρετισμοί. Σταματάμε.